Καλησπέρα σας. Εκ μέρους όλης της εστίας Άγιος Νικόλαος, σας καλωσορίζω σε υπερθέαμα «Μαζί στη ζωή, μαζί στη σκηνή, μια ιστορία από το γαλαξίδι». Είναι μεγάλη χαρά και τιμή για μένα που μου δίνετε η ευκαιρία να σας μιλήσω σε μια τόσο γεμάτη αίθουσα. Μια φορά και έναν καιρό, έτσι ξεκινούν τα περισσότερα παραμύθια. Και η ιστορία της εστίας Άγιος Νικόλαος μοιάζει με παραμύθια. Εδώ και 33 χρόνια συμβιώνουν μαζί ενήλικες με νοητικές αναπηρίες και χωρίς αναπηρίες. Ζουν, δημιουργούν και διασκεδάζουν μαζί σε μια σχέση ή σε μια προσπάθεια σχέσης αμοιβαίου εμπλουτισμού. Είναι ένας από τους λίγους πιστοποιημένους φορείς στην παροχή περισσότερων κοινωνικής φροντίδας. Και έχει έρθει με ένα δικό του τρόπο, ένα εξαιρετικό παράδειγμα, καινοτόμο, πρωτόγνωρο για την Ελλάδα, για το πώς ακριβώς εννοεί και εφαρμόζει τη συμπερίληψη στην πράξη. Θέλω να ευχαριστήσω όλους εσάς που επιλέξατε να είστε μαζί μας σήμερα, παραμονή Πρωτοϊππομαγιάς, για αυτή τη βραδιά. Σας εύχομαι μια υπέροχη εμπειρία. Ευχαριστώ.